Να πω χρόνια πολλά σε όλους, ναι, και στα παιδιά και σε αυτούς που μας βλέπουν από το σπίτι. Έχω φέρει μαζί μου μια κανονική εφημερίδα, θα τη δείξω, ότι δεν έχει κάτι περίεργο. Και μέσα σε αυτή την εφημερίδα θα ρίξω νερό και θα το εξαφανίσω. Λοιπόν, θα κάνω μια σκισμούλα κάπου στη μέση. Και θα πάρω το νερό και θα το ρίξω ρίξεις νερό μέσα. και θα το εξαφανίσεις μέσα στην εφημερίδα. Ναι. Λοιπόν, θα δείτε όλοι ότι πέφτει το νερό μέσα. Το είδατε όλοι? Και ως διαμαγείας το νερό εξαφανίστηκε. Θα ανοίξω την εφημερίδα και θα δείτε ότι το νερό δεν υπάρχει πουθενά. Και δεν είναι καθόλου βρεγμένη η εφημερίδα. Θα τη δείτε. Κάτι θα έβαλε, δεν μπορεί. Θα έβαλε ένα που ρουφάει το νερό. Ναι, αλλά μας δείχνει όλες τις Άρα σελίδες. και πού πήγε το νερό? Εσείς που είστε έξυπνα παιδιά, καταλάβατε? Να, γιατί είπες? Νομίζω ότι πήδηξε μια σελίδα. Πήδηξες, λέει, μια σελίδα. Και τι Όχι. μπορεί να έχει εκεί, να έχει ρίξει το νερό? Ναι. Τι να έχει φυλάξει μέσα στη ναι, σελίδα, κάτι, κανένα. Έπρεπε να έχει πάει Το εκεί βρήκε. το νερό. Μπορεί κάτι να. Λοιπόν, μπορεί επειδή κάτι είναι να έξυπνα έχει παιδιά μέσα και σε πιστεύω αυτή ότι τη το σελίδα. καταλάβανε, να το εξηγήσω. Ναι. Λοιπόν, μέσα στην εφημερίδα έχω ένα σφουγγάρι. Όπως έκανε πριν ο φίλος μου ο Γιώργος, έτσι και εγώ κατάφερα. φόρεσε το σφουγγάρι? Και θα δείτε ότι μέσα σε αυτή εδώ τη σελίδα γράφει σφουγγάρι. Πού το, Άμα παιδιά? το δείτε πολύ κοντά, γράφει σφουγγάρι. Και πού είναι το σφουγγάρι? Όχι, πλάκα κάνω. Μας κοροϊδεύει, Φυσικά παιδιά, μας αστείευομαι. δουλεύει. Για μέσα, Αλέξανδρε, θα μας το αποκαλύψει αυτό το Λοιπόν, κόλπο. θα σου το αποκαλύψω. Ωραία. Μέσα σε αυτή την εφημερίδα Ναι. έχει μία σακούλα. Και όταν ρίξα το νερό, το κρατάει. Και- Γι' αυτό ποτέ δεν γυρίζουμε την εφημερίδα ανάποδα. Γιατί άμα τη γυρίσουμε ανάποδα, Φυσικά θα πέσει. πούντι. Μάλλον πάλι στα είπα ψέματα, δεν έχει ούτε σακούλα. Αυτή η εφημερίδα είναι μαγική. Μου την έδωσε ο φίλος μου ο Χάρι Πότερ και μου είπε κάθε φορά που θα ρίχνεις το νερό μέσα, θα λες δύο μαγικές λέξεις από μέσα σου και το νερό θα δείτε ότι θα γίνει όλο μία πορτοκαλάδα. Α, μας δουλεύει. Τέλειο! Ευχαριστούμε! Πάμε να πιούμε πορτοκαλάδες. Να πιούμε πορτοκαλάδες. Διάλειμμα και